Πάμε στη Λεμεσό, στην Σωτηρούλα την Χριστοφίδου, η οποία θα μας ενημερώσει για ένα διαφορετικό θέμα για το πώς η τεχνολογία μπορεί να βοηθήσει στην καταπολέμηση της παράνομης διακίνησης πολιτιστικών αγαθών. Έλα, Σωτηρούλα, καλή σου μέρα. Για ενημέρωσέ μας. Καλημέρα, Τάσο. Καλημέρα, κυρίες και κύριοι. Βρισκόμαστε στην καρδιά του Κέντρου Αριστείας Ερατοσθένης του Τεχνολογικού Πανεπιστημίου Κύπρου για να μιλήσουμε για αυτό το ευρωπαϊκό έργο, το οποίο έχει το ελληνικότατο όνομα Ένιγμα. Αυτό λοιπόν το ευρωπαϊκό έργο ανάλαβε να το φέρει εις πέρα στο Κέντρο Αριστείας Ερατοσθένης και έχω μαζί μου τον επικεφαλής ερευνητή, τον Μάριο τον Τζουβάρα, ο οποίος θα μας εξηγήσει ακριβώς πώς η τεχνολογία, οι δορυφόροι, η τηλεπισκόπηση, η τεχνητή νοημοσύνη μπορεί να θέσει τέλος στο λαθρεμπόριο πολιτιστικών αγαθών. Είναι ένα πρόβλημα από το οποίο έχει δεινοπαθήσει η Κύπρος διαχρονικά και σε καιρό ειρήνης και σε καιρό πολέμου. 50 χρόνια πέρασαν από την ασύστολη κλοπή των πολιτιστικών μας θησαυρών από τους Τούρκους κατακτητές. Η Ευρωπαϊκή Ένωση ανησυχεί όμως, κύριε Τζουβάρα, από τις διαστάσεις αυτού του προβλήματος. Σίγουρα ευχαριστούμε πρώτα απ' όλα προκαταβολικά για το χρόνο που μας δίνετε για να φέρουμε στο φως αποτελέσματα ερευνητικά του κέντρου και τα ωφέλη που έχει στην κοινωνία και στους πολίτες. Να ξεκινήσω λέγοντας για το έργο. Το έργο, όπως είπαμε, έχει την ονομασία Ένιγμα. Είναι επιχορηγημένο από την Ευρωπαϊκή Ένωση μέσω του Ορίζοντα Ευρώπη. Συμμετέχουν 12 εταίροι από 7 χώρες. Συντονιστής είναι από την Ελλάδα, το Αριστοτέλειο, γι' αυτό και το όνομα είναι ελληνικό. Εντάξει. Ο λόγος που ονομάζεται και Ένιγμα είναι επειδή προσπαθούμε να λύσουμε το ένιγμα του εντοπισμού παράνομων δραστηριοτήτων. Όπως είπαμε, το έργο θα έχει διάρκεια 3 ετών, τελειώνει φέτος το Δεκέμβριο του 2025. Το έργο τρέχει από την πλευρά του Ερατοσθένη η ομάδα πολιτιστικής κληρονομιάς του κέντρου, που ασχολείται με όλες τις δράσεις που περιβάλλουν τον τομέα αυτό. Είχαμε πρόσφατα ένα εργαστήριο όπου έγινε ενημέρωση για τις διάφορες τεχνικές και τα εργαλεία που είναι στη διάθεση, τα δημιουργείτε εσείς για να είναι στη διάθεση των αρχών της αστυνομίας, του τμήματος αρχαιοτήτων, του τμήματος τελωνίων. Και πέστε μας για αυτά τα εργαλεία. Τι ακριβώς κάνουν. Πολύ σωστά. Την περασμένη Τετάρτη στην Αρχαιολογική Ερευνητική Μονάδα του Πανεπιστημίου Κύπρου είχαμε μια εκδήλωση που παρουσιάσαμε αυτά τα εργαλεία. Δεν τα παράγουμε μόνο εμείς. Είμαστε υπεύθυνοι για ένα από τα εργαλεία αυτά, σαν Κέντρο Αριστείας. Είμαστε υπεύθυνοι για τη δημιουργία του εργαλείου παρακολούθησης χώρων αρχαιολογικού ενδιαφέροντος με δορυφορικά μέσα. Στην ουσία, έχουμε φτιάξει κάποιους προηγμένους αλγόριθμους χρησιμοποιώντας μηχανική μάθηση, τεχνητή νοημοσύνη, για να εντοπίσουμε παράνομες δραστηριότητες σε χώρους στους οποίους δεν θα έπρεπε να συμβαίνει κάτι, με λίγα λόγια. Άρα, μπορούμε να εντοπίσουμε με βάση τη χρησιμότητα των δορυφορικών εικόνων αν κάτι συμβαίνει εκεί, κάτι ύποπτο. Και αν συμβαίνει τώρα, σχεδόν σε πραγματικό χρόνο. Σχεδόν σε πραγματικό χρόνο, ναι, ακριβώς. Αν γίνεται μια παράνομη ανασκαφή, αν κάποιοι φορτώνουν κάποια πράγματα. Και όλα αυτά με τη βοήθεια της δορυφορικής τηλεπισκόπησης, γεωπληροφορικής. Η μηχανική μάθηση αποτελεί κομμάτι για να μας βελτιώσει τα προϊόντα μας. Στην ουσία, αυτό το προϊόν που δημιουργείται θα στέλνει ειδοποιήσεις αυτόματες στο τμήμα αρχαιοτήτων, στην αστυνομία, στην οριοφυλακή, στο τελωνείο. Άρα θα έχουν μια ενιαία πλατφόρμα αυτοί οι φορείς, η οποία θα βοηθήσει στην λήψη αποφάσεων. Όταν κάποιος δηλαδή προσπαθήσει να παρουσιάσει ή τέλος πάντων παρουσιάσει ή προσπαθήσει να βγάλει από την Κύπρο ένα αντικείμενο, θα μπορεί να γίνει αναγνώρισή του και αν, σίγουρα θα είναι παράνομο βέβαια, θα μπορέσει να αποτραπεί η παράνομη εξαγωγή του από την Κύπρο. Τι άλλα εργαλεία προσφέρει, έχει να κάνει και με την ανάκτηση αρχαιολογικών θησαυρών. Κάτι που επίσης μας ενδιαφέρει πολύ. Πολύ σωστά, πολύ σωστά. Πρώτα απ' όλα να αναφέρω ότι τα πρώτα σημεία επαφής με τέτοια αντικείμενα κυρίως είναι η αστυνομία, είναι σε αεροδρόμια, σε λιμάνια, αναλόγως λοιπόν ποια αρμόδιος φορέας ελέγχει την είσοδο και την έξοδο από τη χώρα. Άρα στην ουσία η πλατφόρμα αυτή, εκτός από το εργαλείο που ανέφερα, θα περιλαμβάνει εργαλεία τρισδιάστασης απεικόνησης αντικειμένων από ελλειπή φράγματα τέτοιων αντικειμένων. Άρα θα έχει ο αστυνομικός την εικόνα του πλήρους αντικειμένου από μερικά θραύσματα. Άρα έτσι θα μπορούν να το εντοπίσουν από πού προέρχεται, ποιας χρονολογίας είναι, τι υλικό είναι, τι μέγεθος έχει το αντικείμενο. Άρα θα δίνεται πάρα πολλή πληροφορία στον αστυνομικό. Θα γίνεται ανακατασκευή έστω και αν είναι κάποια ψήγματα. Κάποια ψήγματα, ναι, κάποια ψήγματα. Με πάλι κάποιες τεχνολογίες τρισδιάστασης απεικόνησης, πολύ προηγμένες. Αυτό το εργαλείο αναπτύσσεται από μια ελβετική εταιρεία.
κάποια άλλα εργαλεία όπως σύνδεση με βάσεις δεδομένων, Interpol, μουσείων, άλλων αρχαιολογικών βάσεων για τον εντοπισμό. ICOMOS φαντάζομαι. Ναι. Πολλοί οργανισμοί είναι μέσα οι βάσεις. Από το Europeana νομίζω κάποια βάση είναι όπως συνδεδεμένη. Έχουμε κάποια άλλα εργαλεία που έχουν να κάνουν το λεγόμενο web crawling, άρα θα παίρνει δεδομένα από social media, κάποιες άλλες τέλος πάντων υπηρεσίες, εφαρμογές, ναι, άρα θα βρουν χρήσιμη πληροφορία. Όλα αυτά θα εντάσσονται στην πλατφόρμα ώστε να μειώνει το χρόνο απόκρισης. Δηλαδή, αν κάποιος κάνει ανάρτηση, ας πούμε, ξέρω εγώ, σε ένα μέσο κοινωνικής δικτύωσης, ότι πωλεί ένα συγκεκριμένο αγαθό, θα μπορείτε εσείς να αναγνωρίσετε αν αυτό το αγαθό είναι αρχαιολογικής αξίας, αν το κατέχει νόμιμα, θα μπορεί αυτό να γίνει. Σωστά. Πάντα με τη γνώμη και τη γνωμοδότηση από τα αρμόδια όργανα, των αρχαιοτήτων, άλλους οργανισμούς που έχουν αυτή την αρχαιολογική τέλος πάντων αντίληψη των πραγμάτων. Ο σκοπός είναι να βοηθήσουμε τις αρμόδιες αρχές να κάνουν το έργο τους πιο σωστά και πιο γρήγορα. Ακριβώς. Το πιο γρήγορα είναι το πιο σημαντικό. Όσον αφορά τώρα την ανάκτηση, μπορεί να γίνει αναγνώριση, μας είπατε, μέσω των μέσων κοινωνικής δικτύωσης. Μπορεί να γίνει όμως και με κάποιους άλλους τρόπους. Δηλαδή βλέπουμε η διακίνηση, να σας πω ότι το λαθρεμπόριο πολιτιστικών αγαθών, η αξία του είναι σχεδόν όσο και το εμπόριο ναρκωτικών και το λαθρεμπόριο όπλων. Μιλούμε για δισεκατομμύρια. Τάσο, είναι απίστευτο το τι συμβαίνει σε όλο τον κόσμο και σε καιρό ειρήνης αλλά και σε καιρό πολέμου. Είχαμε τα πρόσφατα παραδείγματα στη Συρία, στο Ιράκ, με την κλοπή πολιτιστικών αγαθών. Ωραία. Και αυτό το έργο πότε θα μπει πρακτικά πλέον? Ωραία. Τελειώνει το έργο που σας είπα τέλος Δεκεμβρίου φέτος το 2025. Στην ουσία, εντάξει, είναι ερευνητικό έργο. Άρα τα αποτελέσματά μας είναι αυτή τη στιγμή ερευνητικής φύσης με κάποιες πιλωτικές εφαρμογές. Άρα το Τμήμα Αρχαιοτήτων μας έχει υποδείξει κάποιους χώρους για να εκπαιδεύσουμε, να εκπαιδεύσουμε τους αλγοριθμούς μας. Το ίδιο συμβαίνει και στη Μάλτα και στο Βέλγιο και στην Ελβετία και σε πολλές άλλες, στην Ελλάδα, σε πολλές άλλες χώρες που συμμετέχουν. Αφού τελειώσει το έργο, στόχος μας είναι όλων των εταίρων του έργου να δημιουργηθεί αυτό σαν επιχειρησιακό εργαλείο, το οποίο να χρησιμοποιείται από όλους τους αρμόδιους φορείς σε ευρωπαϊκό και σε διεθνές επίπεδο. Αυτό σίγουρα παίρνει κάποιο χρόνο και κάποια παραπάνω χρήματα, το οποίο θα πρέπει να βρούμε χρηματοδότηση εκ νέου για να το προχωρήσουμε και να το κάνουμε. Άρα θα είναι και στην διάθεση των αρχών των χωρών, όλων των χωρών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης, η οποία ανησυχεί πάρα πολύ από το λαθρεμπόριο έργων πολιτιστικής κληρονομιάς, έτσι δεν είναι? Πολύ σωστά. Θα είναι διαθέσιμο σε όλους. Θα υπάρχουν κάποια βέβαια login details, κάποιες λεπτομέρειες, θα μπαίνει ποιος θέλει όποτε θέλει, με διάφορα στοιχεία, password και username. Θα μπορεί να μπει κάποιος στην πλατφόρμα και να δει τους χώρους που σε ενδιαφέρουν. Ωραία. Άλλο ένα όπλο λοιπόν, Τάσο, στον αγώνα που γίνεται και είπαμε αφορά κυρίως την Κύπρο λόγω και των ιδιαιτεροτήτων του τόπου μας και της κατοχής, αλλά και των διαφόρων ενεργειών που είχαμε δει και στο παρελθόν. Μήπως καταφέρουμε να αναχτίσουμε κάποια από τα κλοπημαία τα οποία διακινούνται? Πάρα πολλά πληροφορούμε είναι στο σκοτεινό διαδίκτυο που γίνονται οι συναλλαγές. Το λεγόμενο dark web. Εκεί που δεν μπορούν θεωρητικά να ανιχνευτούν. Θα μπορέσετε όμως εκεί? Στο παρόν στάδιο του έργου αυτό δεν υπάρχει στα σχέδια μας αυτό, αλλά προφανώς με την εμπλοκή αρμόδιων αρχών όπως η αστυνομία κτλ. Εκείνοι έχουν άλλα δεδομένα τα οποία δεν είναι προσβάσιμα σε εμάς βεβαίως. Άρα θα μπορούν να εμπλουτιστούν από το δικό τους input. Ωραία. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ και τους δύο. Αυτά από το Κέντρο Αριστείας Ερατοσθένης. Όντως μια πολύ σημαντική πρωτοβουλία και την οποία ανέδειξες εσύ, Σωτηρούλα, και σε ευχαριστούμε και εσένα και τον κύριο Τζουβάρα. Να είστε καλά, καλό υπόλοιπο να ευχηθούμε.